Μπουμ, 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 μπουμ. Νέο βίντεο. Εσύ. Καλημέρα σου. Καλημέρα σου. Μπορείς να σταματήσεις λίγο. Ωραία, μεγάλο. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft Survival και ναι, είναι σειρά και τα λέμε σειρά κανένα. Ω, τι λες τώρα? Παιδιά, σας το ορκίζομαι ότι εγώ δεν έχω αγγίξει τίποτα, μόλις το δημιούργησα τον κόσμο και βάλα να με σκοτάρει ακριβώς εδώ, σε ένα βίντεο. Και ναι, παίζουμε Minecraft και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Είναι το Pocket Edition. Επίσης μπήκα Zero Land του Μανώλη Πατηδάκης και απλώς δεν έκανα βίντεο. Σήμερα θα κάνω. Και ας πρέπει να κόψουμε λίγο ξύλο με το δεξί χέρας που εγώ αυτή τη στιγμή το χρησιμοποιώ. Κολλάει λίγο, αλλά αυτό δεν με ενοχλεί στο να κάνω βίντεο, ότι πρέπει να ανεβγραφούν που πεθαίνω. Αυτό πρέπει να κάνω βίντεο. Τώρα έχουμε κάνει λίγα αστικάκια. Ένα crafting table, το βάζω εδώ και είμαι πάρα πολύ γιόλο. Γιατί δεν σου λέω γιατί. Θα κάνω σπαθί. Είναι νωρίς ακόμα. Ένα παντελόνι. Και μου περίσσεψε ένα άλλο. Σκάσα. Εδώ μεταξύ είναι iron πανοπλία. Έχω ξύλινα πράγματα. Στον noob. Ξύλινα. Θα κάνει και ένα άλλο. Και γεια σας villagers! Καλημέρα! Σόβα! Ναι. Τώρα πρέπει να διαλέξουμε σπίτι. Πολύ μικρό. Αρέσει. Μπαπ. Σκάλες. Για να ανεβαίνουμε. Αυτό δεν το είχαμε. Αυτό είναι το σπίτι μας. Λοιπόν, να συνεχίσουμε κάνοντας άλλα πράγματα. Πρέπει να σκάψω λίγο μια λακκούβα. Και να κόψω τα καρότα. Αυτό δεν γίνει. Λοιπόν, αφήνω τα άκυρο για μετά. Μισό. Σκάλω. Πέτρα ήθελα, όχι αυτό. Δεν έχει πέτρα. Ας κάψω πιο βαθιά. Iron! Έχει κι άλλο. Και δεν έχω πέτρινη αξίνα. Ας θα φτιάξω.
πάρουμε λίγη πέτρα. Κάνω το crafting tablet μου και δεν έχω sticks. Πόσο fail πια. Πρέπει να ανέβω πάνω. Να φέρω sticks. Δεν πιστεύω να πειράξει τους villagers. Κλέβω λίγο από το ξύλο σας, Βλαδίμηρη. Δεν πιστεύω να σας πειράζει. Και εδώ κάτω. Δεν μπλοσκούν τίποτα. Γλιτώσαμε. Μπαπ, ξύλο. Ένα short και ένα axe. Είμαστε τώρα ok. Δώσουμε το iron. Το χρειάζομαι για πράγματα. Έχει αρκετό από ό,τι βλέπω. Δεν έχει άλλο. Είπα ότι έχει αρκετό και σταμάτησε. Παναγία μου! Λοιπόν, θα πάω πάνω και θα αφήσω αυτή την τρύπα για πάντα. Πάνω. Ας τώρα να αλλάξουμε την φάρμα μας. Είναι των villagers, αλλά είναι πια δική μας. Γιατί είμαστε οι βασιλιάδες. Θα φτιάξουμε σε ένα άλλο part τον θρόνο μας. Right. Θα κάνουμε πολλά διάφορα πράγματα σε αυτή τη σειρά. Ωραία, μόνο αυτά ή έχει κι άλλα? Πάμε. Εδώ έχει κι ένα μικρό μαύρο κρεβατάκι. Δες. Γεια σου μικρό μαύρο κρεβατάκι. Γεια σου μαύρο κρεβατάκι. Ροξινός. Πάρε. Μπακ. 11. Φύτρωσαν κι άλλα. Διαμαγεία. Φάρουμε λίγο σπόρους. Ωραία. Μόνο εγώ πρέπει να κάθομαι να μαζεύω τις φάρμες. Οι villagers τι κάνουν? Δεν πρέπει ο βασιλιάς να μαζεύει τις φάρμες. Ακούτε? Μ' ακούει κανείς? Είναι αυτοί οι villagers. Θα ζήσω εδώ μου τη ζωή. Εντάξει, θα ζήσω εδώ για πάντα. Για πάντα. Αν δεν μου θέλω πέτρα. Μπορώ να κάνω ανταλλαγή. Τι θες? Έλα εδώ. Τι?
είσαι πολύ ακριβώς. Για πω. Μια σφαίρις. Wheat. Α, έχω μόνο 12. Καρότα για να... Όχι, καρότα. Έχω σμαράγδι. Άντε, γεια. Άντε, γεια σου. Τι? Α, καλά. Θέλω κι άλλα καρότα. Όχι. 15. Θέλω 18. 3 ακόμη. Να 3. Δεν άμεν έχει τίποτα, γινόμενα έχει. Το γουρούνι θέλει να μου φάει τα καρότα. Τι κάνει να πει. Ακριβώς. Θέλω να μπω κάπου μέσα. Εμένα γιατί με ξεχνάτε. Α, ναι. Χρειάζομαι. Σε χρειάζομαι. Πρώτα. Έχουμε αφήσει έξω ένα σκοτάδι. Φοβάμαι. Βάλτε με και εμένα. Τώρα θα πάω μαζί με τους άλλους villagers. Σκολμπάει ρε παιδιά. Τι θες, κόλ δεν έχω καλά. Έρμελαν δεν έχω. Παλιά villagers έκανε μορφή τα chest. Θυμάμαι. Όταν έβρισκα blacksmith, μαύρος smith. Α, τι θα φάει. Α, είναι ο ίδιος. Ποιος θέλει καρότα. Καρότ. Έχουμε 2 ερμελά. Α, να. Και ψάχνα πουρ. Τι να πεις. Το ξύλο μου. Τι πάτησα. Α, λάθος. Πάλι όλα τα στικ. Όλα στικ φτάνει γυρνάει. Δεν φτάνει. Φτάνει. Πότε θα ξημερώσει. Έχουμε ήδη 2 ώρες. Πάμε. Μόνο ένα δεν μπορούσα να ψήσω. Τι θες, ανταλλαγή. Όχι, εγώ δεν θέλω πίσω. Με τρέχα να καυτιστεί γι' αυτό. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και μια εγγραφή. Bye bye.